Ακούτε το τρίτο. Πρόσωπο με πρόσωπο, κάθε Σάββατο 12 με 2. Αυτό το Σάββατο, Ευρωεκλογές 2014. Ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού Αβέροφ Νεοφύτου αναλύει τις θέσεις του κόμματος για τις ευρωεκλογές. Ποια Ευρώπη θέλουμε και γιατί μας ενδιαφέρει πώς θα διαμορφωθεί. Τι μπορούμε να περιμένουμε και τι να διεκδικήσουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποια η σημασία των εκλογών για την κυπριακή οικονομία και το κυπριακό. Αυτό το Σάββατο, ο Αβέροφ Νεοφύτου συνομιλεί με τον Δημήτρη Σιδηρόπουλο για τις ευρωεκλογές και απαντά στις ερωτήσεις των ακροατών στο 7777-1001. Γεια σας αγαπητοί ακροατές. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στο πρόγραμμα των ευρωεκλογών τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, τον κύριο Αβέροφ Νεοφύτου. Καλώς ήρθατε, κύριε Νεοφύτου. Καλό μεσημέρι. Θα επιχειρήσουμε στον λίγο χρόνο που διαθέτουμε να ενημερώσουμε τους ακροατές μας για τις θέσεις του Δημοκρατικού Συναγερμού για τις ευρωεκλογές. Πρώτα απ' όλα όμως να πούμε ότι ο κόσμος είναι απογοητευμένος από την Ευρωπαϊκή Ένωση και γι' αυτό θα πρέπει πρώτα να πείσετε τους ψηφοφόρους να πάνε στην κάλπη και μετά να δούμε πώς θα τους πείσετε να προτιμήσουν τους υποψηφίους του κόμματός σας, τους οποίους θα αναφέρουμε με την πρώτη ευκαιρία. Πρώτα να ευχαριστήσω το ΡΙΚ για αυτή την φιλοξενία. Να ευχηθούμε στους ακροατές μας καλό Σαββατοκυριακό και όσο πιο ήρεμο μπορεί να είναι μέσα στην δικαιολογημένη οργή και η αγανάκτηση των πολιτών. Είχατε πει για την απαγοήτευση της κοινωνίας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι μια γενικότερη απαγοήτευση. Μια απαγοήτευση και για την κατάσταση στην Κύπρο. Η κοινωνία πληρώνει και λάθη που έχουμε κάνει εμείς ως πολιτικό σύστημα, αλλά και ελλείμματα και λαθασμένες αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό έχει σημασία να είμαστε αποφασισμένοι από τη μια να διορθώσουμε τα δικά μας λάθη, στραβλώσεις που δημιουργήσαμε εδώ και δεκαετίες, να μετατρέψουμε την κρίση ως μια μεγάλη ευκαιρία να διορθωθούμε, αλλά παράλληλα και μέσω των αντιπροσώπων μας που θα στείλουμε στην Ευρωβουλή να δώσουν τις μάχες για μια πιο δίκαιη Ευρώπη, μια Ευρώπη της αλληλεγγύης και να διορθώσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση τα λάθη και τις στραβλώσεις, τα ελλείμματα αρχιτεκτονικής της Ευρωζώνης που ένα μεγάλο μέρος των δικών τους ελλειμμάτων τα πληρώσαμε και ως Κύπριοι πολίτες. Κύριε Νεοφύτου, ευρωεκλογές έχουμε και ψήφο στον Δυσσύ σημαίνει ψήφο στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και ειδικά στην εκλογή του υποψηφίου του για την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ, ο οποίος με την επίσκεψη, αλλά προπαντός με τις δηλώσεις του, δημιούργησε πολλές προσδοκίες στον κυπριακό λαό. Είπε καθαρά ότι υποστηρίζει την πρόταση του πρόεδρου Αναστασιάδη για επιστροφή της αμοχώς του και ότι θα προβεί σε ενέργειες για λύση του Κυπριακού συμβατής με το κοινοτικό και κεκτημένο. Δεδομένου ότι η λέξη αλληλεγγύη είναι άγνωστη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον με τη μορφή που θα θέλαμε για να απαλλαγούμε από την κατοχή, πώς θα μπορούσε να υλοποιήσει ο κύριος Γιούνκερ τις υποσχέσεις του? Χαίρομαι γιατί μου υποβάλλεται μια ερώτηση και δίνεται η ευκαιρία να μιλήσουμε ευρωπαϊκά. Είναι κατανοητό πως λόγω των μεγάλων προβλημάτων που η κοινωνία αντιμετωπίζει, στο επίκεντρο της προεκλογικής συζήτησης είναι τα εσωτερικά ζητήματα. Και ενώ κάνουμε ευρωεκλογές και ενώ γνωρίζουμε ότι από αποφάσεις των Βρυξελών εξαρτάται εν πολλής και το μέλλον των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι λίγη ως ανύπαρκτη η συζήτηση για αυτά τα ζητήματα. Με βάση τη συνθήκη της Λισαβόνας, το κόμμα που θα πάρει τους περισσότερους ψήφους, μιλώ σε ευρωπαϊκό επίπεδο, θα είναι αυτό που θα προτείνει τον επόμενο πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, τον άνθρωπο κλειδί στη Ενωμένη Ευρώπη. Και φαίνεται ότι το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα προηγείται ελαφρώς των σοσιαλιστών, με μια πάρα πολύ μικρή διαφορά.
Αλλά ίσως ακόμα και το αποτέλεσμα στην Κύπρο, από το αποτέλεσμα στην Κύπρο να εξαρτηθεί ποιο από τα μεγάλα κόμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα τερματίσει πρώτο. 3% γράφει σήμερα εφημερίδες, η δημοσκόπηση λέει. Είναι όμως και εντός του στατιστικού λάθους. Μάλιστα. Ας μην ξεχνάμε ότι γίνονται αυτές οι δημοσκοπήσεις σε 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά πρωτού σχολιάσω για τον Γιούγκερ, να κάνουμε μια ανασκόπηση. Ο λαός μας δέχτηκε πολλές θυσίες στην πορεία μας για να εξασφαλίσουμε μια θέση στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Και πρέπει να κάνουμε και κάποιες παραδοχές. Είχαμε ένα οραματιστή ηγέτη, τον Γλαύκο Κλειδίδη, που πίστεψε στην Ευρώπη, αλλά δεν θα γινόταν αυτό κατορθωτό αν δεν είχαμε τη στήριξη ολόκληρης της πολιτικής ηγεσίας. Ενώθηκε εκείνη τη δεκαετία ολόκληρος ο πολιτικός κόσμος και η κοινωνία, αλλά είχαμε και την στεναρή στήριξη των εκάστοτε ελληνικών κυβερνήσεων και του ελληνικού κοινοβουλίου που ξεκαθάρισε αν δεν ενταχθεί και η Κύπρος, το ελληνικό κοινοβούλιο θα μπλοκάριζε και τις υπόλοιπες 9 υποένταξη χώρες. Εδώ να μου επιτρέψετε να κάνω μια ιδιαίτερη μνήμα. Την ιστορική υπέρβαση του Ακέλ. Παρόλο που είχαν τις ιδεολογικές τους διαφορές, δεν μπορούσε ποτέ ένα κομμουνιστικό κόμμα να στηρίξει μια πορεία μέσα στην Ευρώπη με διαφορετικό πολιτικό σύστημα και διαφορετικές οικονομικές προσεγγίσεις από ό,τι το ιδεολογικό τους πιστεύω. Και έκαναν την ιστορική υπέρβαση. Και εγώ πιστώνω αυτή την ιστορική υπέρβαση του Ακέλ. Γιατί όλοι ενωθήκαμε πέριξ εκείνου του εθνικού στόχου? Γιατί όλοι και τότε και σήμερα πιστεύαμε και πιστεύουμε πως η Ευρώπη πρέπει να είναι δίπλα μας στην προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού. Θέλουμε από τη στιγμή που εντάξαμε την Κύπρο στη Ενωμένη Ευρώπη στο σύνολό της, ανεξάρτητα αν δεν εφαρμόζει το ευρωπαϊκό χειχτημένο στις υποκατοχήν περιοχές, θέλουμε μια ενωμένη Κύπρος να είναι ένα λειτουργικό κράτος εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης που να σέβεται τις ευρωπαϊκές αρχές και να εφαρμόζονται οι ευρωπαϊκές αρχές και οι αξίες. Έχουμε το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Στο μανιφέστο του στο Δουβλίνο είχαμε ξεκάθαρη αναφορά. Είναι για την μόνη ευρωπαϊκή χώρα που το ΕΛΚ, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, είχε ξεκάθαρη αναφορά για την Κύπρο. Ότι πρέπει να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα, να μην υπάρχουν τουρκικές εγγυήσεις, η Άγκυρα να εφαρμόσει το πρωτόκολλο, να άρει το εμπάρκο στα πλοία και στα αεροπλάνα υπό κυπριακή σημαία, να παραδώσει την αμόχωστο στους νόμιμους κατοίκους της και να εργαστεί για μια λύση που να διασφαλίζει το μέλλον όλων των Κυπρίων πολιτών. Ο κύριος Γιούγκερ ξεκαθάρισε αυτές τις θέσεις και στην διήμερη περιοδία του στην Κύπρο. Αλλά και κάτι επιπρόσθετο για τον κύριο Γιούγκερ. Είναι ένας άνθρωπος που προέρχεται από μια μικρή χώρα όπως η Κύπρος, που κατανοεί τις ιδιαιτερότητες των μικρών χωρών. Όχι μόνο στην επίλυση των εθνικών ζητημάτων, αλλά και των θεμάτων οικονομίας. Και προέρχεται από μια χώρα, κύριε Σιδηρόπουλε, που έχει το ίδιο περίπου μοντέλο οικονομίας όπως και η Κύπρος. Κατανοεί ο κύριος Γιούγκερ ότι οι μικρές χώρες πρέπει να εκμεταλλευτούν τα συγκριτικά τους πλεονεκτήματα και δεν μπορεί ένα Λουξεμβούργο και μια Κύπρος να γίνουν βιομηχανικές χώρες με βάση το μοντέλο της Γερμανίας? Άρα έχει μεγάλη σημασία το αποτέλεσμα των εκλογών. Θεωρούμε ότι ο κύριος Γιούγκερ θα είναι ένας άνθρωπος που θα μας κατανοεί και θα μας στηρίζει τόσο στην προσπάθεια μας επίλυσης του Κυπριακού με βάση τις ευρωπαϊκές αρχές, αλλά και στην προσπάθειά μας για ανόρθωση της κυπριακής οικονομίας εκμεταλλευόμενη τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Ωραία, ο κύριος Γιούγκερ, θα προσθέσω και εγώ ότι είναι γιος εργάτη του Χάλιβα. Διατέλεσε υπουργός οικονομικών, πρωθυπουργός και πρόεδρος του Eurogroup. Αλλά δεν μου απαντήσατε στην ερώτηση
Όσο ωραία τα λόγια, ωραία η καλή θέληση, ο πυλώνας άμυνας και ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι σχεδόν ανύπαρκτος. Με ποιο τρόπο, απ' την άλλη πάλι οικονομικά, αν πούμε, για να πιέσουν την Τουρκία, για να μας υποστηρίξουν ή να υλοποιήσουν αυτά που μας λένε, που μας υπόσχονται, τη στιγμή που τα οικονομικά συμφέροντα Τουρκίας Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι πάρα πολύ μεγάλα, το 75% του εμπορίου της Τουρκίας γίνεται με τις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, και όσο και αν θέλουμε εμείς να μιλάμε για αδικία, γιατί περνάει παράνομα εμπορεύματα με μια μικρή ποσότητα από τα σημεία ελέγχου, εκείνοι κάνουν εμπόριο μεγάλο, κάθε άλλο παρά, δηλαδή τα συμφέροντά τους είναι εκεί. Πώς θα την πιέσουν, με ποιο τρόπο δηλαδή, προσπαθώ να αντιληφθώ. Έχετε εγείρει ένα ζήτημα που χρειάζεται να το κάνουμε ανάλυση και πρέπει στην πολιτική να γίνουμε πραγματιστές. Και είναι ένας πραγματισμός, είναι μια πραγματικότητα το ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει οικονομικά συμφέροντα με την Τουρκία. Όμως και η Τουρκία έχει κάποιες φιλοδοξίες. Θέλει να γίνει χώρα της Ενωμένης Ευρώπης. Και πρέπει να γνωρίζει ότι δεν πρόκειται ποτέ να γίνει μέλος της Ενωμένης Ευρώπης εάν δεν λύσει το Κυπριακό. Με άλυτο το Κυπριακό και με τουρκικά στρατεύματα και με κατοχή μέρους ευρωπαϊκού εδάφους, δεν πρόκειται ποτέ μα ποτέ η Τουρκία να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είπατε την οικονομική σχέση Ευρωπαϊκής Ένωσης-Τουρκίας. Όμως την ίδια ώρα πρέπει να δούμε και τα νέα δεδομένα. Η κρίση Ρωσίας-Ουκρανίας έφερε στο προσκήνιο στην Ενωμένη Ευρώπη ως πρώτο θέμα ευρωπαϊκής πολιτικής την ευρωπαϊκή ενεργειακή ασφάλεια. Οι Ευρωπαίοι, όπως και η Δύση, θέλουν σταδιακά την απεξάρτηση της Ευρώπης από το φυσικό αέριο της Ρωσίας. Τι είπε ο κύριος Γιούγκερ, το οποίο πιστεύουμε ακράδαντα, το είπαμε και θα το επαναλάβουμε. Η Κύπρος μπορεί να καταστεί η πιο σημαντική χώρα στην Ενωμένη Ευρώπη όσον αφορά την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρώπης. Μπορεί η Κύπρος να συνδράμει ουσιαστικά στην ενεργειακή ασφάλεια. Ξέρετε, τα κοιτάσματα υδρογόνων ανθράκων, όχι μόνο στην αποκλειστική οικονομική μας ζώνη, αλλά στην ευρύτερη Ανατολική Μεσόγειο, προσφέρονται για εναλλακτική επιλογή για τις ανάγκες της Ευρώπης. Αυτό το θείο δώρο πρέπει να το εκμεταλλευτούμε σωστά, όχι μόνο οικονομικά, όχι μόνο ενεργειακά, γεωπολιτικά και εθνικά. Άρα ως πραγματιστής φτάσαμε στην ουσία του προβλήματος. Δηλαδή τα λόγια τα ωραία μπορεί να τα λέμε, να τα λένε, να παρακαλάμε, υπάρχει μια παρανομία, να καταγγέλουμε κλπ. Κλπ. Δεν φέραν αποτελέσματα 40 χρόνια, αλλά φτάσαμε στο πρόβλημα του αερίου, που είναι ένα πραγματικό πρόβλημα το οποίο πιέζει σε λύσεις. Εχθές σε μια τουρκική εφημερίδα, Daily Sabah, έγραψε ότι η τουρκική εφημερίδα Turkas Petroleum συνομιλεί με την Τέλεκ για το πώς θα μεταφέρει στην Τουρκία αέριο τα επόμενα χρόνια και μάλιστα στη συνέχεια και κυπριακό αέριο, όχι μόνο Ισραηλινό, αλλά ο αγωγός θα πρέπει να περνάει από τα χωρικά ύδατα της Κύπρου, και η κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, απαιτούν προϋπόθεση γι' αυτό τη λύση του κυπριακού. Μήπως τελικά εκεί πέρα πάμε, δηλαδή πιέζουν τα πράγματα οι εταιρείες, οι μεγάλες, οι Noble, δεν είναι οι μεγαλύτεροι βέβαια, η Eni, η Total και η Concas και η Noble βέβαια πιέζουν, και θα φτάσουμε τελικά σε μια λύση του Κυπριακού για τα ανάγκη, γιατί για να εξυπηρετηθούν οι μεγάλες εταιρείες. Όποιος απορρίπτει το ότι τα κοιτάσματα υδρογονανθράκων στην ευρύτερη περιοχή είναι ένας νέος καταλύτης για τις εξελίξεις, όχι μόνο στο Κυπριακό, αλλά στην ευρύτερη περιοχή, θεωρώ ότι δεν είναι πραγματιστής. Της Μέσης Ανατολής. Ναι. Εδώ, ποιες είναι οι επιλογές
για τα κοιτάσματα υδρογονανθράκων της Ανατολικής Μεσογείου. Μιλήσατε για την ΤΕΛΕΚ και τις συνομιλίες που έχει με την Τουρκάς. Χωρίς την Κύπρο έχω δύο επιλογές. Χρησιμοποιώντας υποθαλάσσιους αγωγούς από τη Λεβαντίνη να κάνουν υποθαλάσσιο αγωγό στην Τουρκία. Εκεί έχουν δύο κατευθύνσεις που μπορούν να πάνε. Ο υποθαλάσσιος αγωγός να περάσει από την αποκλειστική οικονομική ζώνη του Λιβάνου, που αντιλαμβάνεστε ότι το Ισραήλ δεν θα ένιωθε ποτέ ασφάλεια να περάσει τον αγωγό από την αποκλειστική οικονομική ζώνη του Λιβάνου. Η δεύτερη επιλογή είναι να περάσει ο αγωγός από τη Λεβαντίνη μέσω της αποκλειστικής ζώνης της Κύπρου προς την Τουρκία. Άρα με άλλη το κυπριακό αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο είναι και αυτό το εγχείρημα, παρόλο που να είμαστε και τεχνικά και νομικά σωστοί. Δεν μπορείς να απαγορεύσεις την χρήση της αποκλειστικής οικονομικής σου ζώνης, γιατί δεν είναι ούτε χωρικά ύδετα ούτε υφαλοκρεπίδα. Όμως έχει την δικαιοδοσία η χώρα εντός της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης να θεσπίζει κανονισμούς για την ασφάλεια, την ρήπαση και το περιβάλλον. Άρα μπορεί να δικαιούται κάποιος να χρησιμοποιήσει τον θαλάσσιο χώρο στην αποκλειστική οικονομική ζώνη, αλλά με τους αυστηρούς όρους και προϋποθέσεις που θέτει η χώρα στην οποία υπάρχει ιός. Άρα κρατούμε ένα ουσιαστικό κλειδί. Ο άλλος τρόπος είναι το φυσικό αέριο να έρθει στην Κύπρο και να είναι η Κύπρος ο διαμετακομιστικός σταθμός για το φυσικό αέριο. Και εδώ είναι οι επιλογές να έχουμε χερσαιοτερματικό υγροποίησης φυσικού αερίου για εξαγωγή στην Ευρώπη και στην Ασία. Ο άλλος είναι αγωγός από Κύπρο, Κρήτη, Ελλάδα, Βαλκάνια. Και υπάρχει και η άλλη επιλογή που θα πω τη θέση μου, αγωγός από την Κύπρο προς την Τουρκία. Εγώ προσωπικά δεν συζητώ να έχουμε ένα αγωγό από την Κύπρο προς την Τουρκία για να πουλούμε στην Ευρώπη, και αν αυτή είναι η μοναδική επιλογή, είναι ως αν να έχουμε εμείς το φυσικό αέριο και δίδουμε την δύναμη στην Τουρκία, οπότε θέλει να κλείνει το ρουπινέτο και να έχει τον έλεγχο των κοιτασμάτων των υδρογονανθράκων στην Ανατολική Μεσόγειο. Όμως, εάν έχουμε τον χερσαίο τερματικό υγροποίησης, θα μπορούμε να εξάξουμε το φυσικό αέριο με άλλους τρόπους, δεν αποκλείω με επίλυση του Κυπριακού, εάν η Τουρκία θέλει να αγοράζει φυσικό αέριο από μας σε τιμές της αγοράς που εμείς θα κρίνουμε ότι είναι συμφέρουσες. Μην ξεχνάμε ότι είναι μια από τις αναδυόμενες αγορές, σήμερα είναι στους G20, σε 10 χρόνια μπορεί να είναι στους G10 η Τουρκία. Αλλά στο να έχω ένα αγωγό αποκλειστικά για την Τουρκία και να κρατεί το ρουπινέτο ο Τούρκος, δεν θεωρώ ότι είναι σοφή προσέγγιση. Μάλιστα. Για να επανέλθουμε στο θέμα μας, ξεκινήσατε πραγματικά ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ουκρανική κρίση λόγω του προβλήματος της ενέργειας. Όταν έρθουμε σε εμάς, ο ρόλος της θα είναι ευχάριστος, ρυθμιστικός, έτσι τότε, οπότε και ο ρόλος του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σημαντικός για όλα αυτά, για να συνοψίσω όλα αυτά που λέμε και να δώσω και ένα τόνο αισιοδοξίας. Όμως τον άλλο τον τόνο αισιοδοξίας που πήραμε χτες, προχτές, ήταν με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Ανάπτυξης και Ανασυγκρότησης που ανακοινώθηκε ότι θα στηρίξει την κυπριακή οικονομία με μέχρι και 700 εκατομμύρια ευρώ. Πολλά από αυτά τα χρήματα θα δοθούν σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά λέει για την ιδιωτικοποίηση και έχουμε και αντιδράσεις σε αυτά. Όμως, κύριε Νεοφύτου, αυτό μου θυμίζει εκείνο το «σε κάψω γέννη να σου βάλω λάδι». Έκλεισαν ή κοντεύουν να κλείσουν πάρα πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τώρα λέει πώς θα μας χρηματοδοτήσει αυτές τις επιχειρήσεις που είτε κοντεύουν να κλείσουν είτε έκλεισαν ήδη, πάλι με λεφτά ευρωπαϊκά. Κύριε Σιδηρόπουλε, πραγματισμός.
η Ευρώπη μας συμπεριφέρθηκε πάρα πολύ σκληρά. Τους δώσαμε την ευκαιρία μας. Με τα λάθη, τις παραλήψεις, τα εγκλήματα σε πολιτικό, τραπεζικό και τα ελλείμματα σε εποπτικό τομέα. Πληρώσαμε και λάθη των Ευρωπαίων. Αποφάσισαν εν μη ανοιχτή το κούρεμα του ελληνικού χρέους, μεταφέροντας ένα κόστος τις κυπριακές τράπεζες, ουσιαστικά στους καταθέτες, 4,8 δισεκατομμύρια. Δεν θα μπω στο ότι θα μπορούσαμε να προστατεύσουμε το χρηματοπιστωτικό μας τομέα όπως έπραξε ο Έλληνας Πρωθυπουργός που πήρε 48 δισεκατομμύρια ευρώ από ταμεία στήριξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να στηρίξει το χρηματοπιστωτικό τομέα από τις επιπτώσεις του κουρέματος του ελληνικού χρέους. Άρα πληρώσαμε τα λάθη μας, πληρώσαμε και ελλείμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πληρώσαμε και πολιτικές ελλείψεις σε κρίσιμες φάσεις να προασπίσουμε το εθνικό συμφέρον. Άρα, σκληρή η Ευρώπη, όμως με αυτά τα σκληρά μέτρα ήταν ο μόνος δρόμος εκεί που αφήσαμε τα πράγματα να εξελιχθούν για να σώζαμε την χώρα από τη χρεοκοπία. Ποια ήταν η άλλη επιλογή? Να διώξουμε την Τρόικα, να μην υπογράψουμε μνημόνιο. Τι αυτό σήμαινε? Χρεοκοπία. Άρα η επιλογή, έχει κανέναν που με ελαφρά την καρδία ψηφίζει νόμους για μείωση συντάξεων, μισθούς, που αυξάνει φόρους, που μέσα από αποφάσεις προξενεί κουρέματα, διαγραφές μετοχών, αξιογράφων? Έχει κανέναν, κύριε Σιδηρόπουλε, που εάν λειτουργούσε με το συνέστημα θα έπαιρνε τέτοιες αποφάσεις? Αλλά αν λειτουργούσαμε με το συνέστημα, δεν θα είχαμε σήμερα συνταξιούχους με μειωμένες συντάξεις. Θα είχαμε συνταξιούχους χωρίς συντάξεις. Δεν θα είχαμε μισθωτούς με μειωμένους μισθούς. Θα είχαμε μισθωτούς χωρίς μισθούς. Δεν θα είχαμε κουρεμένους καταθέτες, αλλά δεν θα υπήρχε τραπεζικό σύστημα. Θα επιστρέφαμε στη λίρα. Μια λίρα που δεν θα είχε συναλλαγματική ισοτιμία. Και έπρεπε αυτός ο τόπος που εξαρτάται από τις εισαγωγές, ακόμα και την διατροφική του αλυσίδα, το 95% είναι εισαγωγές. Καύσιμα, φάρμακα και με ένα έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών, μιλώ με τεχνικούς όρους, που ακόμα και στη Φαδιά η ύφεση είναι 1 δισεκατομμύριο τον χρόνο. Άρα έπρεπε να ζούμε εδώ με εισαγωγές φαρμάκων, πετρελαίου και άλλων ειδών πρώτης ανάγκης με λιγότερο κατά 1 δισεκατομμύριο. Θα πηγαίναμε σε μια δραματική κατάσταση. Βεβαίως και υπάρχουν επιπτώσεις από τα σκληρά μέτρα. Κανείς δεν αγνοεί τη δικαιολογημένη αντίδραση και την οργή των πολιτών όταν η ανεργία είναι στο 18%. Όταν έκλεισαν χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όταν άνθρωποι είδαν εν μία νυχτή να χάνονται περιουσίες, όχι μόνο τα υστερήματα, αλλά ό,τι απέκτησαν με κόπο και μόχθο, όχι μόνο αυτή η γενιά, αλλά και η προηγούμενη γενιά. Ζει ο κυπριακός λαός τραγικές τις συνέπειες. Όμως, επαναλαμβάνω, η άλλη επιλογή θα ήταν πολύ χειρότερη. Απλά έπρεπε έγκαιρα να παίρναμε σκληρά μέτρα για να αποφύγουμε τα πλέον οδυνηρά. Κάποιοι προειδοποιούσαν, κύριε Σιδηρόπουλε, δεν είναι η ώρα της αυτοδικαίωσης, είναι η ώρα της αυτοκριτικής. Αναμάρτητος πρώτος στο λίθο Βαλέτο, και δεν δηλώνω αναμάρτητος. Όλοι διαπράξαμε λάθη σαν άτομα, σαν κόμματα, σαν πολιτικό σύστημα, τραπεζίτες, εποπτικές αρχές.
να διορθώσουμε τα λάθη μας, να κάνουμε τις αναγκαίες αλλαγές και μεταρρυθμίσεις που χρειάζεται ο τόπος και να φύγουμε από μια συμπεριφορά που διέκρινε τον πολιτικό βίο εδώ και δεκαετίες. Ο καθένας στην αυτοδικαίωση, για όλα αυτά όλοι οι υπόλοιποι και οι ξένοι, και αυτοεξαιρούμαστε οι ίδιοι ή και τα κόμματά μας. Για να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε, κανένας δεν είναι άμυρος ευθυνών. Ευθύνες λιγότερες ή περισσότερες βαραίνουν τις πλάτες όλων μας. Να σταματήσουμε επίσης να χύνουμε όξος και χολή κάθε φορά που ανοίγουμε το στόμα μας, να εκπέμπουμε δηλητήριο. Δηλητήριο που δηλητηριάζει την κοινωνία, που στρέφει εναντίον των πολιτικών μας αντιπάλων. Με μετριοπάθεια χρειάζεται σύνεση και αποφασιστικότητα να τραβήξουμε τον τόπο μπροστά. Και παρά τα εγκλήματα που έγιναν, παρά τις θυσίες, παρά τα προβλήματα που βιώνουν οι πολίτες, ας δούμε και τα θετικά. Έχουμε μια κυβέρνηση που προσπαθεί. Έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Δεν ωραιοποιούμε την κατάσταση και δεν είναι σωστό. Είναι πρόκληση στους ανέργους, σε αυτούς που έχασαν τις δουλειές τους, σε αυτούς που κλείσαν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, σε αυτούς που έχασαν τις καταθέσεις τους, να θριαμβολογείς. Μεγάλη πρόκληση. Όμως την ίδια ώρα πρέπει να καταγράφουν τις πρώτες αναβαθμίσεις της κυπριακής οικονομίας μετά από 4 χρόνια κατρακύλα και υποβαθμίσεων. Την 4η αξιολόγηση θετική της Τρόικας. Την απόφαση της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης να στηρίξει μέχρι 700 εκατομμύρια την κυπριακή οικονομία. Το ότι η συνδρομή μας στα ευρωπαϊκά προγράμματα μειώνεται στο 5%. Ότι αυξήθησαν τα κονδύλια που θα μπορούμε να αντλούμε από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Είναι, ναι, μικρά βήματα, μικρά βήματα, αλλά σταθερά, που δείχνουν μια πορεία προς την σταθεροποίηση. Είχαμε την έκδοση του κρατικού ομολόγου. Είναι μεγάλος δώρος. Γιατί να εκδώσουμε 100 εκατομμύριο ομόλογο και γιατί να πληρώσουμε 6,5% επιτόκιο? Μα κύριε Σιδηρόπουλε, η χώρα πριν μπει στο μνημόνιο δανείστηκε από τους φίλους Ρώσους 2,5 δισεκατομμύρια με 3 χρόνια αποπληρωμή με επιτόκιο 4,65. Και όλοι νιώθουμε ευγνώμονες για αυτή τη χειρονομία των φίλων των Ρώσων. Και με τη χώρα μας σε μνημόνιο, με τα spread που ήταν πριν 1,5 χρόνο στο 15,5%, δανειστήκαμε με 6,5. Και γιατί χρειάστηκε και ποια η σημασία αυτό, αυτού του ομολόγου? Είναι το πρώτο βήμα η Κύπρος σιγά σιγά να βγει στις αγορές. Για αρκετό διάστημα, για χρόνια, είχα ένα άχαρο ρόλο, κύριε Σιδηρόπουλε, να προβλέπω τα χειρότερα που θα ερχόντουσαν. Δεν το έκανα με ευχαρίστηση. Μακάρι ως Κασάνδρα να είχα διαψευθεί. Με την ίδια πίστη θέλω σε αυτή την εκπομπή να κάνω μερικές προβλέψεις. Η χώρα μας κινείται στη σωστή πορεία. Το 2014 η ύφεση θα είναι μικρότερη, όπως ανακοινώθηκε και σήμερα, από ό,τι προβλεπόταν. Θα μπούμε σε ρυθμούς οικονομικής ανάπτυξης από το πρώτο τρίμηνο του 2015. Και έχω την πεποίθηση ότι στο δεύτερο εξάμηνο του 2015 η χώρα μας μπορεί να βγει στις αγορές. Πολύ πιο πριν από ό,τι προβλέπει το μνημόνιο που προβλέπει το 2017, κύριε Σιδηρόπουλε. Και προσέχω την κάθε λέξη που λέω. Και πιστεύω ότι το 2015
θα ξεκινήσει η αποκλιμάκωση των ψηλών ποσοστών ανεργίας. Θα επανακτήσουμε εμπιστοσύνη. Θα αρχίσουν να γίνονται οι πρώτες επενδύσεις στην Κύπρο, ουσιαστικές. Θα ξαναμουδιάσει το παζάρι και θα ξανακτήσουμε την εμπιστοσύνη. Όμως, πρέπει να έχουμε κάτι υπόψη. Είναι σημαντικό να προχωρήσουμε στις αλλαγές που έχει ανάγκη ο τόπος. Η πρώτη και η πιο ουσιαστική αλλαγή που πρέπει να γίνει είναι να τεθεί ένα τέρμα στην ατιμορρησία. Και σε αυτό πρέπει να κάνουμε μια παραδοχή. Ως συντεταγμένη πολιτεία, στην απόδοση ευθυνών έχουμε καθυστερήσει δραματικά. Πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Χωρίς την τιμωρία δεν μπορεί να υπάρχει οικονομική εξυγίανση. Και χωρίς την οικονομική εξυγίανση δεν μπορεί να υπάρχουν επενδύσεις. Εάν δεν επανακτήσουμε την εμπιστοσύνη στο σύστημα και τους θεσμούς, δεν μπορούμε να κερδίσουμε το στοίχημα. Άρα πρέπει να εργαστούμε σκληρά και βλέπω καλούς ιονούς. Έκανα κάποιες σκέψεις, αλλά ήθελα να σας ακούσω να ολοκληρώσετε τις σκέψεις. Πραγματικά, με την κρίση αυτή την οικονομική, φάνηκαν οι διαφορές της Κύπρου με πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες σε πολλούς τομείς δημοσιονομικής πολιτικής και ελέγχου. Και ελέγχου, όχι μόνο λειτουργίας, αλλά και ελέγχου του κράτους. Φάνηκαν οι διαφορές της Κύπρου με πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες που τώρα και... Εκείνο που διερωτώ με είναι ότι αυτές οι διαφορές δεν θα έπρεπε να είχαν αλλάξει, να είχαμε μοιάσει με αυτούς όταν μπαίναμε στο ευρώ. Και το ερώτημα, αυτό το ξέρανε εκείνοι. Γιατί τώρα αρχίζουμε και θαυμάζουμε πώς προβλέπουν και πώς ελέγχουν, πώς κινούν τα σχοινιά από μακριά οι Ευρωπαίοι. Αφού ξέρανε ότι είναι η κατάσταση και ξέρανε ότι κάποια μέρα με την πρώτη κρίση, με την πρώτη ατασταλία, με τα πρώτα λάθη, όπως θέλετε να πούμε όλα αυτά που γίνανε, δεν θέλει πολλές λέξεις να βάλουμε στη μέση, αλλά ξέρανε ότι θα οδηγηθούμε εκεί πέρα με το παραμικρό. Γιατί μας άφησαν και μας δεχτήκανε στο ευρώ? Μήπως για να αυξηθεί το ποσοστό ελέγχου, γιατί έχουμε παραδώσει μέρος της κυριαρχίας μας εντασσόμενη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όμως τώρα με το Eurogroup και με όλα αυτά που τραβάμε, οπωσδήποτε παραδιδόμαστε. Κοιτάξτε, εάν δεν είμαστε στο ευρώ, η χώρα μας θα ήταν υποπτώχευση. Η Αργεντινή, κύριε Σιρόπουλε, πτώχευσε το 2000 και εδώ και 14 χρόνια δεν μπορεί να βγει στις αγορές. Ναι, αλλά δεν θα μπορούσε να τραβήξει η Λαϊκή Τράπεζα από το ΕΛΑ τα χρήματα που τραβούσε εάν δεν είμαστε μέσα στο σύστημα. Θα έρθω και στον ΕΛΑ και στη Λαϊκή. Πού από εκεί ξεκίνησε η καταστροφή? Είπα και τόνισα προηγουμένως πως πληρώνουμε τα λάθη μας, αλλά πληρώσαμε και λάθη άλλων. Και αρχιτεκτονική του ευρώ. Είχε εισαχθεί το ευρώ. Όταν εισάγεις ένα νόμισμα πρέπει να στέκεται σε δύο πυλώνες. Να έχεις κοινή νομισματική πολιτική, αυτό το έπραξαν, γιατί η νομισματική πολιτική χαράζεται από την Φραγκφούρτη μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, αλλά την ίδια ώρα δεν διασφάλισαν κοινή δημοσιονομική πολιτική. Και έχουμε και είχαμε μέχρι προσφάτως 17 διαφορετικές δημοσιονομικές πολιτικές. Άλλες με χαμηλότερα ή υψηλότερα δημοσιονομικά ελλείμματα, με χαμηλότερο ή υψηλότερο δημόσιο χρέος. Είχαμε και κάποια νοοτροπία. Όχι μόνο στην Κύπρο και σε αρκετές άλλες χώρες. Δημιουργήσαμε, κύριε Σιδρόπουλε, μια επίπλαστη ευμάρεια που στηριζόταν στα δανεικά. Οικοκυριά, επιχειρήσεις, κράτος, λειτουργούσαμε όλοι πέραν των οικονομικών μας δυνατοτήτων. Το κράτος χρωστάει 16 δισεκατομμύρια, 120% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος και έχουμε σχεδόν σήμερα με το ΑΕΠ μας συρρυκνωμένο το ιδιωτικό χρέος να είναι ένα από τα ψηλότερα, όχι μόνο στη Ευρώπη αλλά και παγκόσμια,
που μπορεί να φτάνει το 350 με 400% του ΑΕΠ μας. Άρα πρέπει να αλλάξουμε και νοοτροπίες για δεκαετίες για να περνούν οι δικές μας γενιές καλά. Χρεώναμε και υποθηκεύαμε το μέλλον των παιδιών μας. Ήρθε η ώρα, εμείς που δημιουργήσαμε τα χρέη στα παιδιά μας, να κάνουμε τις θυσίες για να ξαναδημιουργήσουμε ελπίδα και προοπτική στους νέους μας. Αυτούς που τους καταντήσαμε να κινδυνεύουν να είναι η χαμένη γενιά των Κυπρίων και απόλυτα δικαιολογημένη η οργή, η αγανάκτησή τους. Εδώ πρέπει να διορθώσουμε τα πράγματα. Ερχόμαστε τώρα, αναφέρεται για το ΕΛΑ και την λαϊκή. Έπρεπε, είναι κανόνας, όταν μια χώρα αποκλείεται από τις αγορές, ανεξάρτητα τους λόγους που αποκλείεται, στην Κύπρο οι λόγοι ήταν δύο, η δημοσιονομική και η τραπεζική. Και το πρόβλημα ήταν 50% δημοσιονομικό, 50% τραπεζικό. 10 περίπου δισεκατομμύρια για τα δημοσιονομικά και περίπου 10 δισεκατομμύρια για τις τράπεζες. Από τη στιγμή που το Μάιο του 2011 αποκλειστήκαμε από τις αγορές, την ίδια ώρα έπρεπε να απευθυνθούμε για στήριξη. Δεν το πράξαμε. Δεν θα κατηγορήσω και δεν θα πάω στο παρελθόν. Δεν είμαι εδώ να λέω για τα λάθη των προηγούμενων. Είμαι εδώ για να ζητώ την βοήθεια ολονών να βγάλουμε την χώρα από το βάλτο που την ρίξαμε. Όμως, αν πάει κανένας και κοιτάξει το σύστημα, τα στατιστικά, από τον Μάιο του 2011 μέχρι τον Μάρτιο του 2013 υπήρξαν εκροές από το σύστημα μας 15 και πλέον δισεκατομμυρίων ευρώ από καταθέσεις. Αυτές τις εκροές έπρεπε για να καλύπτεται η ρευστότητα των τραπεζών να καλυφθεί από τον ΕΛΑ. Και φτάσαμε στα ποσά των 12 δισεκατομμυρίων ευρώ. Πάλι δεν θα κάνω κριτική. Θα αναφερθώ σε μια δήλωση του τέως διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας. Εγνώση του είπε ότι η λαϊκή είχε προβλήματα και ουσιαστικά δεν θα σωζόταν, την κράτησε στον αναπνευστήρα, αυξάνονταν στον ΕΛΑ στα 9,5-10 δισεκατομμύρια μόνο για την λαϊκή, γιατί περίμενε να αλλάξει η κυβέρνηση και να πάρθουν αποφάσεις για το πρόγραμμα στήριξης. Δεν θα κάνω οποιοδήποτε άλλο σχόλιο, απλώς λέω γεγονότα. Ουσιαστικά, παίρναμε ΕΛΑ για να αντικαταστήσουμε τις εκροές των καταθέσεων. Εγνώση μας, εγνώση κάποιων ανθρώπων, κλειδιά. Και υπάρχει ένα ζήτημα και θα εξεταστεί, πιστεύω, σε ευρωπαϊκά και διεθνή δικαστήρια. Κατά πόσο ήταν νόμιμος ο ΕΛΑ? Γιατί υπάρχουν κάποιες οδηγίες στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Δίνεται ΕΛΑ από τη στιγμή που μια τράπεζα κρίνεται ως βιώσιμη. Εν πάση όμως περιπτώσει, αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Τι κάνουμε από εδώ και μπρος να διορθώσουμε αυτόμετρα, όχι ανασκόπηση του παρελθόντος. Πρέπει να διορθώσουμε και τον χρηματοπιστωτικό μας τομέα, πιο αυστηρούς εποπτικούς κανόνες, αλλά και σωστές διοικήσεις και διευθύνσεις στα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Και πρέπει να παραδεχτούμε ότι δεν περιορίστηκαν, επαναλαμβάνω, τα λάθη στο δημοσιονομικό τομέα ή τα λάθη μόνο στους κακούς τραπεζίτες που όντως έγιναν λάθη δραματικά και τραγικά. Τα ίδια περίπου λάθη έγιναν και στο συνεργατισμό. Ένα συνεργατισμό που δεν είχε τα golden boys, δεν επεκτάθηκε πέραν των στενών σύνορων της χώρας, δεν αγόρασε τοξικά και ομόλογα του ελληνικού δημοσίου και εν τούτης φορτώσαμε στον Κύπριο φορολογούμενο
1,5 δισεκατομμύριο επιπρόσθετο βάρος για να στηρίξουμε τον συνεργατισμό. Και εδώ πρέπει να κάνουμε μια παραδοχή. Παρότι φορτώσαμε αδίκως όλα τα λάθη στους καταθέτες της Λαϊκής και της Τράπεζας Κύπρου, υπήρχε και μια άνηση μεταχείριση. Καταρχήν, το 50% των προβλημάτων της Λαϊκής και της Τράπεζας Κύπρου επήλθε από μια πολιτική απόφαση για το κούρεμα του ελληνικού δημόσιου χρέους, που φορτώσαμε ουσιαστικά στους καταθέτες 4,8 δισεκατομμύρια ζημιά. Και τα πήραμε από πού? Εκείνη τη λαθασμένη πολιτική απόφαση βάλαμε το χέρι στους καταθέτες, στην τσέπη των καταθετών της Λαϊκής και της Τράπεζας Κύπρου. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Επιπρόσθετα, τα υπόλοιπα. Ήρθαμε στο συνεργατισμό, είπαμε τα ελλείμματα του συνεργατισμού θα τα πληρώσει ο Κύπριος φορολογούμενος, αλλά τα προβλήματα των δύο τραπεζών θα τα πληρώσουν οι καταθέτες. Δύο μέτρα και δύο σταθμά. Αν θέλουμε με πραγματισμό να είμαστε τουλάχιστον ειλικρινείς. Πάρα πολύ τομείς εδώ, θα θέλαμε πολλές ώρες για να προχωρήσουμε, αλλά θέλω στη λίγη ώρα που έχουμε μέχρι τις ειδήσεις, ένα μεγάλο θέμα που αυτές τις μέρες ήρθε στην επικαιρότητα, είναι στην επικαιρότητα αναγκαστικά, είναι η επίσκεψη του Αντιπροέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών. Όλοι ασφαλώς αναμένουμε και ελπίζουμε και περιμένουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις Ηνωμένες Πολιτείες να πείσουν και να πιέσουν την Τουρκία να αποσύρει τα κατοχικά της στρατεύματα από το νησί για να ανοίξει ο δρόμος για τη λύση του Κυπριακού. Με αυτή την έννοια, λένε κάποια κόμματα, θα θέλαμε να βλέπαμε τους Ευρωπαίους και τους Αμερικανούς στην Άγκυρα και όχι στα κατεχόμενα, αφού ο Έρογλου εκτελεί εντολές της Άγκυρας, αποδείξει και η άφιξη του Νταβούτογλου που ήρθε να δώσει οδηγίες τι θα πούνε. Δηλαδή, οπωσδήποτε μας χαροποιεί το γεγονός ότι ενδιαφέρονται ενεργά οι Ηνωμένες Πολιτείες για τη λύση του Κυπριακού, και αύριο θα περιμένουμε τον Βαν Νούφελ να έρχεται να παρακολουθεί τις συνομιλίες και αν εφαρμόζεται ευρωπαϊκό κεκτημένο κλπ. Αυτή είναι η ελπίδα μας, αυτή είναι η δύναμή μας και η σωτηρία μας. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν θα έπρεπε να στρέφονται σε αυτούς που δημιούργησαν και κρατούν το πρόβλημα, το διατηρούν. Δεν έχει ο Έρογλου δύναμη. Γιατί αυτή όλη η ιστορία και πού θα σταθεί και πώς θα κάνει και αν θα αναγνωρίζει, θα αναγνωρίσει. Ουσιαστικά θα τον θέλαμε στην Άγκυρα να πιάσει τον Ερντογάν από τα αυτή να πει φτάνει. Θέτεται ένα ζήτημα που πάλι με πραγματισμό πρέπει να το αναλύσουμε. Η μη επίλυση του Κυπριακού είναι εξαιτίας της τουρκικής αδιαλαξίας. Και δυστυχώς και σε αυτό το θέμα για χρόνια χωρίσαμε το λαό σε απορριπτικούς από τη μια και μειοδότες από την άλλη. Εγώ δεν συμμερίζομαι αυτές τις απόψεις και πιστώνω τον κάθε Κύπριο, ανεξάρτητα της φιλοσοφίας που αντιπρίζει το Κυπριακό, ότι γνιάζεται και θέλει το καλό του τόπου και την επανένωση. Δεν θα δεχτώ την κατηγορία σε οποιοδήποτε πολιτικό μου αντίπαλο ότι επειδή έχει πιο ισχυρές απόψεις όσον αφορά την επίλυση του Κυπριακού ότι δεν θέλει λύση. Την ίδια ώρα όμως δεν θα ανεχτώ, επειδή θέλω λύση, να με αποκαλούν μειοδότη και προδότη. Αυτά όλα και αυτούς τους διαχωρισμούς πρέπει να τους εγκαταλείψουμε. Πραγματισμός. Είχαμε 6 προέδρους της Κυπριακής Δημοκρατίας από την τουρκική εισβολή, κύριε Σιδηρόπουλε. Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, Σπύρος Κυπριανού, Γιώργος Βασιλείου, Γλάφκος Κλήριδης, Τάσος Παπαδόπουλος, Δημήτρης Χριστόφιος. Με βάση τους χαρακτηρισμούς που δεν τους αποδέχομαι, 3 ήταν της σκληρής γραμμής
και τρεις πρόεδροι της πιο διαλλακτικής σχολής. Εάν το πρόβλημα ήταν οι προσεγγίσεις της δικής μας πλευράς, έπρεπε είτε να λυθεί με τους τρεις πρόεδρους που είχαν μια σκληρή γραμμή στο Κυπριακό ή με τους τρεις πρόεδρους που ήταν πιο ήπια η προσέγγισή τους ως προς το Κυπριακό. Δεν λύθηκε ούτε επί Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, ούτε επί Σπύρου Κυπριανού, ούτε επί Τάσου Παπαδόκουπουλου. Αλλά ούτε και λύθηκε όταν είχαμε τον Βασιλείο, τον Γλαύκο Κληρίδη και τον Δημήτρη Χριστόφια. Άρα ας μην προσπαθούμε ανάμεσά μας να επερίπτουμε ευθύνες. Λάθη τακτικής. Πιστεύω ότι όλοι έχουν κάνει λάθη τακτικής. Αλλά όλοι λένε το κλειδί είναι στην Άγκυρα. Ποιος θα σπρώξει να κινηθεί και να ανοίξει η πόρτα για να λύσουν το Κυπριακό? Ο διεθνής παράγοντας. Καλούσαμε εδώ και δεκαετίες την επίδειξη πραγματικού ενδιαφέροντος εκ μέρους του διεθνούς παράγοντα. Και όλοι μεταξύ μας λέγαμε ότι αυτοί που πραγματικά μπορούν να πιέσουν είναι οι Αμερικάνοι και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν παραγνωρίζουμε τη στήριξη και τις σωστές σχέσεις που πρέπει να έχουμε με τις υπόλοιπες χώρες μέλη